Καλημέρα σας. Τελικά η εκπομπή με τον Τάκη δεν θα γίνει, έφαγα 3 πιστολιές. Μην του πω και καμία. Τώρα σε λίγο θα δείτε. Λοιπόν, η πρώτη φορά τον πήρα εγώ το πρωί τηλέφωνο, ήμουν έτοιμος. Μου είπε ότι έχει μια δουλειά, έστειβε κάτι, δεν ξέρω τι έστειβε, ένας θεός ξέρει. Δεν έγινε. Η δεύτερη μέρα το ξαναπαίρνω τηλέφωνο, μου είπε να το κάνουμε την άλλη μέρα. Ότι έχει κάτι δουλειές, του λέει και εγώ δεν μπορώ την άλλη μέρα να έχω κάτι δουλειές, δεν έχει κάτι. Και χθες τον πήρα 3 φορές, τις 2 δεν το σήκω, την άλλη μου το κλείσει τα μούτρα. Εκεί λέω πάει, τελείωσε, δεν πρόκειται να κάνω εκπομπή με αυτόν με τίποτα, δεν ξαναπάρω καλά αυτό το μαλάκα με καμία Παναγία. Αυτό το ξεδοντιάρι, μην πω καμιά άλλη τώρα χειρότερη λέξη. Τελικά θα κάνω μόνος με εκπομπή. Μόνο για εσάς που το έγραψα και στη φωτογραφία σήμερα, θα το δείτε όλοι, κάντε like. Θα κάνω εκπομπή την Παρασκευή το μεσημέρι, θα μιλήσουμε για ποδόσφαιρο, για στοίχημα, για τον τελικό του Champions League. Και εκπομπή με Τάκη, το γκαλιά το μαλάκα, ξεχάστε τον. Δεν πρόκειται να πάει να γαμηθεί αυτός. Και μην πω και τίποτα για τον Κούρο τώρα, γιατί μπορεί να είναι και αυτός πίσω. Αυτά λοιπόν. Μπείτε στο blog να κάνετε like, subscribe στο κανάλι του YouTube. Καλημέρα, τα καλύτερα έρχονται.